Εσείς θα το ανοίγατε. Και αυτό είναι το θέμα, ότι δεν μιλάω μόνο για πιτσιρίκια. Είστε και πολλές φορές κάτι μαντράχαλοι, ρε φίλε, που λες τώρα τι είναι αυτός έξω από το σπίτι μου, ρε μπρο. Έρχεστε με μηχανάκια, με τέτοια. Μαλάκες. Legit, όλοι που βλέπετε αυτή τη στιγμή το βίντεο θα καλούσατε την αστυνομία, ρε. Γίνεται τόσο weird ώρες. Με βλέπετε να εκνευρίζομαι και χίλια συγγνώμη, αλλά ρε φίλε, είναι ένα πρόβλημα που αντιμετωπίζω χρόνια τώρα και τον τελευταίο καιρό γίνεται μόνο χειρότερο. Τώρα, αυτά που λέω νομίζω πως είναι ρε φίλε full αυτονόητα για τον κάθε άνθρωπο. Και το αστείο είναι ότι όταν είχα κάνει και το προηγούμενο βίντεο, υπήρχαν άτομα που με κράξαν κιόλας και μου λέγαν Εντάξει ρε Μάνο, πώς την έχεις δει να πούμε συνδρομητές σου, είναι λογικό. Και ο χαζός, επειδή ήμουν και πιο αθώος τότε, είχα νιώσει και όντως άσχημα. Ρε, επειδή εγώ είμαι YouTuber, δεν ισχύουν διαφορετικοί κανόνες. Δεν σημαίνει ότι μπορείς να έρχεσαι έξω από το σπίτι μου και να μου πατάς το κουδούνι 35 φορές. Άνθρωπος είμαι κι εγώ και προφανώς ανησυχώ για την ασφάλειά μου. Το καταλαβαίνω ότι δεν το κάνετε όλοι με κακία. Το καταλαβαίνω ότι κάποιοι το κάνετε από ενθουσιασμό, γουστάρετε τα βιντεάκια μου, θέλετε να βγούμε μια φωτογραφία, αλλά το να έρχεστε έξω από το σπίτι μου για κάτι τέτοιο δεν είναι η λύση. Σε καμία περίπτωση των περιπτώσεων. Αν με δείτε έξω στο δρόμο, σας έχω ξαναπεί, όχι απλά δεν έχω πρόβλημα να έρθετε. Μαλακής, γουστάρω, είναι και χαρά μου να σας γνωρίζω από κοντά. Όσοι με έχετε γνωρίσει από κοντά, ξέρετε, δεν είμαι καμιά ντίβα, ρε μπρο. Ίσα ίσα είμαι λίγο ντροπαλούλης, αλλά πάντα με τη χαρά που σας γνωρίζω. Αλλά όχι έξω από το σπίτι μου, ρε μπρο.